Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στον πρώτο για το 2024 κύκλο μορφωτικών εκδηλώσεων Επιστήμης Κοινωνία, που διοργανώνεται από το Ινστιτούτο Ιστορικών Ερευνών του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών με θέμα «Μεγάλα μοναστικά κέντρα της Ορθοδοξίας, Ιστορία και Έρευνα». Οι Τρίτες του Μαρτίου είναι αφιερωμένες στην παρουσίαση της ιστορίας των μοναστικών κέντρων της Ορθόδοξης Καθημάς Ανατολής, στην ανίχνευση της πολύπλευρης συμβολής τους στην οικονομία, τον κοινωνικό βίο και τον πολιτισμό από τον 4ο αιώνα μέχρι τις μέρες μας, στην ανάδειξη της σημασίας τους με όρους ιστορικούς και αρχαιολογικούς, καθώς τα μοναστικά κέντρα αποτελούν καθεαυτά ή διαφυλάσσουν τεκμήρια ιστορίας, έργα τέχνης και πολιτισμού. Το ενδιαφέρον μας επικεντρώνεται και στην ιστορία της επιστημονικής έρευνας για το θέμα αυτό. Με άλλα λόγια, αναζητούμε με ποιους όρους και προϋποθέσεις συγκροτήθηκε η γνώση που έχουμε σήμερα και ενδεχομένως ποια επιστημονικά ζητήματα μπορούν να τεθούν για μελλοντικές έρευνες. Σας καλούμε λοιπόν συνοδοιπόρους σε αυτό το εικονικό ταξίδι με πλοηγό την ιστορία και σταθμούς, το Άγιον Όρος στη σημερινή πρώτη εκδήλωση, το Θεοβάδιστο Όρος Σινά την προσεχή Τρίτη στις 12 Μαρτίου, τη Μονή Αγίου Ιωάννου Θεολόγου Πάτμου στις 19 Μαρτίου και τα μετέωρα στις 26 του μηνός. Πρώτος ομιλητής της εκδήλωσης είναι ο κύριος Νικόλαος Λιβανός, εντεταλμένος ερευνητής στο Ινστιτούτο Ιστορικών Ερευνών του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών, μεταξύ άλλων υπεύθυνος σήμερα του ερευνητικού προγράμματος Αρχεία του Αγίου Όρους. Με σπουδές στην ελληνική φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και μεταπτυχιακές σπουδές στην ιστορία στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, ο κύριος Λιβανός έλαβε τη διδακτορική του διατριβή στην ιστορία του Αγίου Όρους. Έχει εργαστεί επί 18 χρόνια σε έργα μελέτης και καταλογογράφησης των βυζαντινών και μεταβυζαντινών αρχείων του Αγίου Όρους. Τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα αφορούν τη μελέτη της ιστορίας του μοναχισμού, την ιστορία και ιστοριογραφία του Αγίου Όρους, τους ιερούς τόπους και τη μοναστική συλλογική μνήμη, τις βυζαντινές και μεταβυζαντινές αρχαιικές πηγές, καθώς και τη διπλωματική. Ο κύριος Λιβανός θα αναπτύξει το θέμα «Τα μοναστικά κέντρα από το Βυζάντιο στη νεότερη περίοδο». Παρακαλώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, είχα ξεκινήσει να δώσω ένα μεγαλύτερο εύρος στην ομιλία, αλλά αυτό φάνηκε δύσκολο να γίνει μέσα σε λίγη ώρα, οπότε θα περιοριστώ, τουλάχιστον δεν θα πάω στη νεότερη περίοδο. Πας ως αφή και νοικίας, ή αδελφούς, ή αδελφάς, ή πατέρα, ή μητέρα, ή γυναίκα, ή τέκνα, ή αγρούς ένεκεν του ονόματός μου, εκατονταπλασίων αλείψετε και ζωήν αιώνιον κληρονομήσει. Αυτή η παρένεση του Χριστού από το Ευαγγέλιο του Ματθαίου αποτελεί εμπολής τον θεμέλιο λίθο του μοναχισμού, που εμφανίζεται τον 3ο αιώνα με τους ερημίτες που διαβιούν με προσευχή, νηστεία και αγαμία σε ερημικές περιοχές γύρω από τον Νείλο, αφιερώνοντας τη ζωή τους στο Χριστό ως προετοιμασία για την επίτευξη της αιώνιας ζωής μετά θάνατον. Ο πιο ξακουστός από τους ερημίτες εκείνους ήταν ο Άγιος Αντώνιος, ο οποίος και θεωρείται ως τις μέρες μας ως ο πατέρας του μοναχισμού. Ο κοινοβιακός τρόπος ζωής, ωστόσο, ήρθε μισό περίπου αιώνα μετά τον Αντώνιο, με το παράδειγμα του Αγίου Παχωμίου, ο οποίος εισήγαγε τον κοινό βίο, την κοινή τράπεζα και την τακτική συμπροσευχή. Ωστόσο, το θεολογικό έργο του Μεγάλου Βασιλείου τον 4ο αιώνα και το φιλομοναστικό έργο του Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινουπόλεως Ιωάννου Χρυσοστόμου εδραίωσαν τον μοναχισμό ως εναλλακτικό τρόπο ζωής για τους χριστιανούς της νεοσύστατης ακόμα πρωτεύουσας του Ρωμαϊκού κράτους
γύρω από την οποία αναπτύχθηκαν τα πρώτα μοναστικά ιδρύματα του Βυζαντίου. Σημειωτέων ότι την περίοδο εκείνη πολλά μοναστήρια είχαν ιδρυθεί από εκπροσώπους αιρέσεων, κυρίως οπαδούς του Αρείου ή του Νεστορίου, και το τοπίο ξεκαθάρισε μόνον όταν ο Μέγας Θεοδόσιος και η Δεύτερη Οικουμενική Σύνοδος το 381 αποκήρυξαν τον Αριανισμό και η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος της Εφέσου το 431 και ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας Κύριλλος τον Νεστοριανισμό. Το πρώτο μεγάλο κύμα ανάπτυξης του μοναχισμού εμφανίστηκε κατά τη βασιλεία του Ιουστινιανού του Πρώτου, από το 527 ως το 565. Κατά τη διάρκεια της θητείας του τέθηκαν οι βάσεις της ευρύτερης οικονομικής και διοικητικής οργάνωσης των μοναστηριών, θεσπίζοντας κανόνες για τη χρήση γης, για τις δωρεές κτητόρων καθώς και για τις δωρεές υποψηφίων μοναχών στο πλαίσιο της λεγόμενης αποταγής, δηλαδή της αποποίησης κάθε περιουσιακού στοιχείου, ώστε να επιτευχθεί η ακτιμοσύνη του μοναχού. Ο επιφανής αυτός αυτοκράτορας και η σύζυγός του Θεοδόρα πραγματοποίησαν μεγάλες δωρεές προς διάφορες μονές, οι οποίες έγιναν παράδειγμα για αντίστοιχες δωρεές και από άλλα μέλη της βυζαντινής άρχουσας τάξης της εποχής. Ανάμεσα στις πιο γνωστές πρωτοβουλίες του Ιουστινιανού, μεταξύ των ετών 548 και 560, ήταν η οικοδόμηση μεγάλης περίφρακτης βασιλικής στο σημείο που βρισκόταν η κεωμένη βάτος του Μωυσέως και το πεγάδι της Επφόρας, της συζύγου του προφήτη, στη Χερσόνησο του Σινά. Ουσιαστικά, η Μονή Σινά, αφιερωμένη αρχικά στη Θεοτόκο, είναι το παλαιότερο εν λειτουργία ορθόδοξο μοναστήρι μετά τη λάβρα του Αγίου Σάβα στην έρημο της Ιεριχούς, στους Αγίους Τόπους, η οποία ιδρύθηκε λίγες δεκαετίες νωρίτερα, το 483, και μονές της Κωνσταντινούπολης, όπως η Μονή του Δίου. Το καθολικό της Μονής Σινά, μια τρίκλητη ξυλόστεγη βασιλική που παραμένει σε μεγάλο βαθμό αναλύωτη από τον 6ο αιώνα, τόσο εσωτερικά όσο και εξωτερικά, αποτελεί σημαντικό τεκμήριο της ναοδομίας της εποχής και κυβωτός της τέχνης της με έργα που κατέχουν πρωτεύουσα θέση στη χριστιανική τέχνη, ένα από τα σημαντικότερα των οποίων είναι το ψηφιδωτό της Μεταμορφώσεως του Χριστού στην κόγχη του Ιερού του Καθολικού. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι η υπάρχουσα σήμερα ξύλινη σκεπή του ναού είναι η ίδια αρχική της εποχής του Ιουστινιανού και είναι η παλαιότερη σωζόμενη ξύλινη στέγη στον κόσμο. Μάλιστα σε κάποιες από τις δοκούς θα βρούμε να αναγράφονται τα ονόματα του αυτοκράτορα και της συζύγου του, που τιμώνται μέχρι σήμερα ως κτήτορες της Μονής. Με την κατάληψη του Σινά και από το Αραβικό Χαλιφάτο το 632 και μετά, το μοναστήρι θα ακολουθήσει μια δική του πορεία εντός Ισλαμικής επικράτειας υπό τους Ουμαγιάδες, συνέχεια τους Αβασίδες, εκτός των συνόρων του Βυζαντίου πάντως. Για τη Μονή Σινά θα ακούσουμε βεβαίως λεπτομερώς από τους ειδικούς συναδέλφους την επόμενη Τρίτη. Η πρώτη μεγάλη πρόκληση για το μοναχισμό ήταν η περίοδος της οικονομαχίας. Όπως έχει δείξει η έρευνα, μέχρι τον 7ο αιώνα η χρήση εικόνων στη λατρεία, αν και υφίσταται σαφώς, δεν περιβάλλεται από κάποιον θεολογικό μανδύα και σπανίως αναφέρεται στις πηγές. Στα τέλη του 7ου όμως αιώνα φαίνεται ότι η απεικόνηση ιερών προσώπων αναδεικνύεται σε σημαντικό κοινωνικό φαινόμενο και διαμορφώνεται μια θεολογία της εικόνας που της αποδίδει και προσκυνηματικό χαρακτήρα. Είναι η περίοδος που κατά τα φαινόμενα οι εικόνες ενσωματώνονται στη λατρεία των Αγίων και θεωρούνται ότι μεσολαβούν μεταξύ του ανθρωπίνου και του θείου. Η πρώτη επίσημη μνήα απεικόνησης ιερών προσώπων βρίσκεται στα πρακτικά της Πενθέκτης Συνόδου της Κωνσταντινούπολης το 692, όπου ορίζεται ότι ο Χριστός μπορεί να απεικονίζεται με ανθρώπινα χαρακτηριστικά και όχι ως αμνός όπως ήταν προτιμητέο έως τότε. Βεβαίως, να σημειώσουμε ότι αυτό δεν ήταν ο κανόνας, καθώς απεικονίσεις του Χριστού με ανθρώπινα χαρακτηριστικά έχουμε από τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες. Πιο χαρακτηριστική μάλιστα είναι η γνωστή εγκαυστική εικόνα του Χριστού στη Μονή Σινά, που χρονολογείται στην ίδρυση της Μονής τον 6ο αιώνα και επιβίωσε χάρη στο γεγονός ότι το Σινά γλίτωσε από την μήνη των οικονομάχων ευρισκόμενο εκτός συνόρων του Βυζαντίου. Κάθε δράση
έχει και αντίδραση όμως. Και η αθρώα υποστήριξη στο νέο ρόλο των εικόνων στη λατρεία ανέδειξε στην επιφάνεια και τα αντανακλαστικά όσων μέχρι τότε εναντιώνονταν στη χρήση των εικόνων στη λατρευτική ζωή. Έτσι, κατά τη διάρκεια της εικονομαχίας, του μεγαλύτερου κοινωνικού διχασμού στη βυζαντινή ιστορία και πολιτικού διχασμού βεβαίως, που διήρκησε επισήμως μεταξύ των ετών 726 και 842, τα μοναστήρια βρέθηκαν σε δύσκολη θέση. Όπως έχει φανεί από τη σύγχρονη έρευνα, η αντίληψη ότι σύσσωμα τα μοναστήρια αντιστάθηκαν με μένος ενάντια στους οικονομάκους ίσως είναι μια υπερβολή. Σίγουρα όμως λειτουργήσαν γενικότερα ως κέντρα υποστήριξης των εικονόφιλων, σε αντίθεση με αρκετά μέλη του ανώτατου κλήρου που είχαν συμμαχήσει με τις οικονομαχικές θέσεις του παλατιού. Τα μοναστήρια που είχαν πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτή τη διαμάχη ήταν κυρίως εκείνα που βρίσκονταν είτε μέσα στην Κωνσταντινούπολη, όπως η Μονή του Δίου, είτε κοντά της, λόγω της δυνατότητας των μοναχών να παρεμβαίνουν άμεσα στις πολιτικές εξελίξεις, σύμφωνα με τις αρχές και ασφαλώς με τα συμφέροντά τους. Εξάλλου, όπως σημειώνουν οι μελετητές Leslie Brubaker και John Haldon, σε όλη τη διάρκεια της η οικονομαχία υπήρξε ένα αποκλειστικά αυτοκρατορικό φαινόμενο, με πολλούς οπαδούς στον υψηλό κλήρο και σε όσους βεβαίως ταύτιζαν τα συμφέροντά τους με το παλάτι. Η ανικονική λατρεία όμως δεν είχε ρίζες στην ευρύτερη κοινωνία του Βυζαντίου, κάτι που εξηγεί εν πολλοίς γιατί τα μοναστήρια παρέμειναν εικονόφυλλα, καθώς αντλούσαν το ανθρώπινο δυναμικό τους από όλες τις τάξεις της κοινωνίας. Έτσι, για τον λόγο αυτό, αλλά βέβαια και για διάφορους άλλους λόγους που δεν είναι του παρόντος, δεν κατέστη δυνατό οι οικονομάχοι να επικρατήσουν στο τέλος. Με τον θάνατο του τελευταίου οικονομάχου αυτοκράτορα Θεοφύλου, τον Ιανουάριο του 842, άνοιξε ο δρόμος για την οριστική πλέον αναστήλωση των εικόνων. Η Σύνοδος του Μαρτίου 843, τέτοιες μέρες περίπου, ακολουθήθηκε από αγρυπνία στο ναό των Βλαχερνών, από την οποία ξεκίνησε στη συνέχεια λιτανία προς την Αγία Σοφία. Στα γεγονότα αυτά, μας πληροφορεί ο ιστορικός Γενέσιος, συμμετείχαν μοναχοί εκ του περιωνύμου όρους Ολύμπου, άθοτε και της Ήδης, αλλά μην και του κατακειμηνάν συμπληρώματος, περηφανώς την Ορθοδοξίαν κηρύσσοντες. Με εξαίρεση τον Άθο, για τον οποίο θα μιλήσουμε στη συνέχεια, ο Γενέσιος κάνει λόγο για μοναστικά κέντρα σχετικά κοντά στην πρωτεύουσα του Βυζαντινού κράτους, τα οποία είχαν αναπτύξει κάποιες μοναστικές κοινότητες που είχαν παραμείνει εικονόφιλες. Το τέλος της οικονομαχίας, ωστόσο, σηματοδοτεί την αρχή της μεγάλης ανάπτυξης των μοναστικών κέντρων, όχι μόνο πέριξ της Κωνσταντινούπολης, αλλά και ευρύτερα. Ασφαλώς, το τέλος της θεολογικής και πολιτικής έρηδας για τις εικόνας έπαιξε το ρόλο του. Αλλά πραγματική αιτία για την ανάπτυξή τους ήταν η φιλομοναστική πολιτική των αυτοκρατόρων της Μακεδονικής δυναστείας, ξεκινώντας από τον Βασίλειο τον Πρώτο, που ανέβηκε στο θρόνο το 867, έχοντας δολοφονήσει τον εμπολής παρεξηγημένο ιστοριογραφικά Μιχαήλ τον Τρίτο. Επί Μακεδονικής δυναστείας το Βυζάντιο ισχυροποιήθηκε και πάλι στρατιωτικά και κατόρθωσε ειδικά στο δεύτερο μισό του 10ου αιώνα και τις αρχές του 11ου να επιβάλλει μια σχετική τάξη στον ευρύτερο χώρο του και μια ασφάλεια που θα οδηγήσει και στην ανάπτυξη του εμπορίου και της μετακίνησης, ωφελώντας πολλαπλά και την ανάπτυξη των μοναστηριών στην περιφέρεια του κράτους. Από την περίοδο της οικονομαχίας και μέχρι τον 12ο αιώνα, σημαντική παρουσία ως μοναστικό κέντρο έχει ο Όλυμπος της Βυθινίας. Ένα κέντρο αρκετά κοντά στη Βυζαντινή πρωτεύουσα, με όλα τα θετικά ή αρνητικά που αυτό μπορούσε να αποφέρει. Η σημασία του Ολύμπου ήταν τόση που οι αγιολογικές πηγές της εποχής αυτής συχνά επέκτηναν τη μοναστική επικράτειά του πέρα από το ίδιο το όρος, περιλαμβάνοντας γύρω περιοχές, ιδίως στα δυτικά και βόρεια. Ορισμένα ιδρύματα που συνδέονταν με τους στουδίτες μοναχούς, όπως η Μονή Σακουδίων στο Αργανθόνιο Όρος, θεωρούνταν μέρος της ευρύτερης περιοχής του Ολύμπου. Σημαντικά μοναστήρια του Ολύμπου ιδρύθηκαν μέσα στην οικονομαχία, όπως η Μονή Αγαύρων πριν από το 787, η Μονή Αντιδίου πριν το 792 και του Αγίου Ζαχαρία περί το 804. Αυτά τα μοναστήρια, μαζί με άλλα στην ευρύτερη περιοχή,
ανέδειξαν πολλά σημαίνοντα πρόσωπα, όπως ο Ευστράτιος, ηγούμενος της Αγάβρων, το 793 περίπου, ο Ιωαννίκιος, μοναχός και ερημίτης στον Όλυμπο από το 792, και ο Πέτρος της Ατρώας, βέβαια, μοναχός μετέπειτα ηγούμενος στον Όλυμπο από το 794. Κατά τον 10ο αιώνα, μονές του Ολύμπου έλαβαν από τον αυτοκράτορα Ρωμανό τον πρώτο, το Λεκαπινό, το 920 στο 944, ετήσια οικονομική ενίσχυση. Μάλιστα και μετά την εκθρόνησή του, ο Ρωμανός φέρεται να δώρισε σε μονές του όρους 200 χρυσά νομίσματα. Αντίστοιχη πολιτική ακολούθησε και ο Νικηφόρος Φωκάς. Όπως έχει δείξει ο Κλάους Μπέλκε, το συστηματικό αίτημα των αυτοκρατόρων μετά τον Ρωμανό Λεκαπινό προς τους μοναχούς του Ολύμπου και του Κιμινά συλλήβδην για σωτηρία της ψυχής τους ή νίκες στις μάχες, υποδηλώνουν ότι τα μοναστικά αυτά όρη γίνονταν αντιληπτά ως μια ενιαία οντότητα από πνευματική άποψη. Η αναφορά στην παρουσία του Αγίου Χριστοδούλου της Πάτμου στον Όλυμπο δείχνει και μια συνεχιζόμενη μοναστική παράδοση τον 11ο αιώνα, ενώ η τελευταία μνήα του Ολύμπου ως μοναστικού κέντρου χρονολογείται στον 13ο αιώνα και τον βίο του Αγίου Ιωάννου του Ελεήμονος, ο οποίος ήταν ένας από τους τελευταίους γνωστούς μοναχούς που εγκαταβίωσαν εκεί πριν την Οθωμανική κατάκτηση. Επί Νικηφόρου Φωκά και Ιωάννου Πρώτου Τζιμισκή ανακατακτήθηκαν σταδιακά αρκετά εδάφη στη Συρία, κάτι που έφερε και μια σχετικά σταθερή αντίληψη περί βυζαντινής κυριαρχίας στην περιοχή, αν και προσωρινή. Ως σημαντικότερο βυζαντινό μοναστικό κέντρο της περιοχής γύρω από την Αντιόχεια αναδείχθηκε το Μέλλαν Όρος, το οποίο προσήλκησε αρκετούς χαλκιδόνιους μοναχούς, συμπεριλαμβανομένων ελληνόφωνων Ρωμαίων, αραβόφωνων Μελκητών, Γεωργιανών και Αρμενίων. Η ευημερία του μοναστικού αυτού κέντρου συνοδεύτηκε και από την παραγωγή χειρογράφων στα ελληνικά, τα αραβικά, τα συριακά και τα γεωργιανά, κάτι που υπογραμμίζει τη σημασία του ως σημαντικού κέντρου πνευματικής παραγωγής σε μια πολύ ιδιαίτερη περιοχή, όπου ένας αριθμός μοναστηριών βρίσκονταν υπό μονοφυσιτικές κυρίως αδελφότητες. Σημαντικότερη ίσως μορφή του Μέλλανος Όρους υπήρξε ο Νίκον, ο οποίος εγκαταστάθηκε εκεί στα μέσα του 11ου αιώνα. Το συγγραφικό έργο του, η Πανδέκτε και η Ευθυμιακή Ιστορία, είναι βασικές πηγές για την κατανόηση της πολιτιστικής ιστορίας του μοναχισμού στην Αντιόχεια κατά την περίοδο αυτή. Το Μέλλαν Όρος λειτουργήσε ως κόμβος ενός ευραίους μοναστικού δικτύου στα ανατολικά σύνορα του Βυζαντίου και επιπλέον υπήρξε και παράδειγμα σημαντικής πνευματικής παραγωγής σε ένα κλίμα συγκριτισμού διαφόρων εθνοτικών και δογματικών παραδόσεων της Ανατολής και μάλιστα εντός του Βυζαντινού κράτους. Ως μοναστικό κέντρο, ωστόσο, δεν κατάφερε να επιβιώσει πέραν του 12ου ή 13ου αιώνα. Όπως είδαμε νωρίτερα, σύντομα μετά την αναστήλωση των εικόνων, τα κοντινά στην Κωνσταντινούπολη μοναστικά κέντρα, όπως ο Όλυμπος και ο Κιμινάς, άρχισαν να αναπτύσσονται ραγδαία. Τόσο που οδήγησαν τους ασκητές που αναζητούσαν την απομόνωση να καταφύγουν σε πιο ήσυχα και ασφαλή μέρη, όπως η Χερσόνησος του Άθο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα τέτοιας μετανάστευσης μοναχών και ασκητών είναι αυτό του Ευθυμίου του Νέου. Γεννημένος περί το 823-24, ο Ευθύμιος εγκατέλειψε το 841 τη ζωή του ως στρατιώτης και αγρότης για να ασκητεύσει στον Όλυμπο της Βυθινίας. Εκεί άκουσε για το όρος Άθο, όπου είχαν αρχίσει να εγκαθίστανται ερημίτες μακριά από την εκοσμίκευση που είχε επικρατήσει στον Όλυμπο. Έτσι γύρω στο 860 ο Ευθύμιος μετέβη στον Άθο, υπομένοντας μια σειρά δοκιμασιών σε σπήλαια μαζί με έναν υποτακτικό αρμενικής καταγωγής αλλά χαλκιδόνιο, τον Ιωσήφ. Εκείνη την εποχή ο Άθος πιθανώς δεν φιλοξενούσε ακόμη κάποιο κοινοβιακό μοναστικό ίδρυμα, αλλά ήταν γεμάτος από επικίες ερημιτών, η καθεμία από τις οποίες αποτελούνταν από μικρή ομάδα ανθρώπων, συνήθως έως 5 το πολύ. Θυμίζω ότι ο ιστορικός Γενέσιος συμπεριέλαβε και τον Άθο ανάμεσα στα μοναστικά κέντρα από τα οποία συμμετείχαν μοναχοί στην αναστήλωση των εικόνων το 843. Ο Γενέσιος όμως γράφει στα μέσα του 10ου αιώνα, όταν ο Άθος έχει αναπτυχθεί σημαντικά ως μοναστικό κέντρο και ενδέχεται να μην είχε σαφή εικόνα για τη Χερσόνησο την εποχή που περιγράφει έναν αιώνα νωρίτερα. Ωστόσο θα πρέπει να θεωρήσουμε ως βέβαιο ότι ο Άθος είχε ήδη αρχίσει να γίνεται γνωστό στα μέσα του 9ου αιώνα ως τόπος ερημιτών και ασκητών. Αυτό αντανακλά κατά τρόπο απόλυτο και στο συγγύλιο του αυτοκράτορα Βασιλείου του Πρώτου του 881,
που θέτει τα πρώτα όρια μεταξύ των μοναχών και των λαϊκών της περιοχής του Άθο και ουσιαστικά βάζει τις βάσεις διαμόρφωσης της αθωνικής πολιτείας. Αξίζει να το διαβάσουμε. Διώκει τους των ερημικών βίων ελωμένους και τα σκαταμονάς και διατριβάσεν το του Άθωνος λεγόμενο όρη, ποιησαμένους, και τα σευτελή σκηνάς Ισαΐ πηξαμένους, παρά των επιχωριαζόντων και το όρι του το προσομορούντων επηρεαζομένων και μη συγχωρουμένων καθαρός και αταράχωστα του οικείου λογισμού διεκτελήν, η θεοσυνέργητος ημών βασιλεία δίκαιον ηγήσατο, δια τούδε ημών του συγγελίου, η του λοιπού αθορύβους και αταράχους διάγεινου. Εύχεστε υπέρ της ημών γαληνότητος και υπερπαντός τους των χριστιανών συστήματος. Είναι γεγονός ότι κατά τον 7ο αιώνα οι επιδρομές των Αβαροσλάβων είχαν μεταμορφώσει σημαντικά την ευρύτερη περιοχή της Χαλκιδικής, αφήνοντάς τη σε μεγάλο βαθμό έρημη, αλλά με την πάροδο του χρόνου αγρότες άρχισαν να επανεγκαθίστανται. Έτσι, κατά τον 9ο αιώνα, η Χαλκιδική και ειδικά η δυτική πλευρά, αυτή της Καλαμαρίας, έχει ήδη αρχίσει να γνωρίζει μια κάποια οικονομική αναγέννηση και ήδη από τα τέλη του 8ου αιώνα, αλλά κυρίως κατά τον 9ο αιώνα, είχε γίνει πρόσφορο το έδαφος για την εγκατάσταση ερημιτών στον Άθο, οι οποίοι βρήκαν έναν τόπο σε μεγάλο βαθμό δύσβατο, απομονωμένο και άρα κατάλληλο για να καταστεί έρημος προς εγκαταβίωση των ασκητών και ερημιτών. Η αφήγηση της μετεγκατάστασης του Ευθυμίου στον Άθο δεν καταγράφει μόνο το φυσικό ταξίδι ενός ασκητή, αλλά αντανακλά και την ευρύτερη πνευματική αναζήτηση της ερήμου και θρησκευτικής αφοσίωσης που διαμόρφωσε τον βυζαντινό μοναχισμό. Αντίστοιχα με τον Ευθύμιο, μια δεκαετία μετά το συγγήλιο του βασιλείου, δηλαδή περί το 896, καταφθάνει στον Άθο ένας άλλος ασκητής, ο Βλάσιος, ο οποίος σύμφωνα με τον βίο του γίνεται δεκτός με μεγάλη εχθρότητα, διότι γρήγορα είχε διασπαρεί η φήμη της σχέσης του με το παλάτι και τον Πατριάρχη Αντώνιο. Αν και συγγραφέας του βίου δεν φαίνεται να γνώριζε πολλά για τον Άθο, η μνήα ότι σε μια στιγμή που ο Άγιος έψαλε στο βουνό συγκεντρώθηκαν βοσκοί έκθαμβοι από τη γλυκύτητα του ήχου, επιβεβαιώνει την αναφορά σε βοσκούς που βρίσκουμε και στο συγγήλιο του βασιλείου, αλλά και την ταπεινότητα των εγκαταστάσεων των ασκητών στον Άθο μέχρι τότε. Βέβαια, σύμφωνα με την αγιορητική παράδοση, ο Ευθύμιος δεν ήταν ο πρώτος ασκητής στον Άθο. Ως πρώτος ασκητής μνημονεύεται ο Πέτρος ο Αθωνίτης, πρόσωπο προφανώς υπαρκτό, αλλά του οποίου ο βίος, όπως έχει δείξει η Διονυσία Παπαχρυσάνθου, γράφηκε στο 3ο-4ο του 10ου αιώνα, στο περιβάλλον της Λαύρας που είχε ιδρύσει ο Αθανάσιος ο Αθωνίτης. Η ανάπτυξη που γνώρισε το Άγιο Όρος στα χρόνια της οικοδόμησης της Λαύρας από τον Αθανάσιο μετά το 963, απαντά στο βίο του Πέτρου, όπου βρίσκουμε μία πρόορηση της Θεοτόκου, ότι το όρος Άθο εις κλήρωνε μόνε της αμένη ήλιφα παρά του εμού Ιού και Θεού. Και γάρ σαφώς είδα ότι έστε ποτέ ότε πληστήσετε του τάγματος των μοναχών απάκρον έως άκρον αυτού. Και πλατινώ αυτούς επινότων και βοράν του ηρημένου όρους και κατακυριεύσουσιν αυτού από θαλάσσης έως θαλάσσης και το όνομα αυτόν εν πάση τη φιλίο περιβόητον θύσω. Την περίοδο που γράφονται τα λόγια αυτά, ο Αθανάσιος ο Αθωνίτης, με την οικονομική και πολιτική υποστήριξη του αυτοκράτορα Νικηφόρου Φωκά, ιδρύει τη Λαύρα, η οποία συγκέντρωσε μεγάλο πλήθος μοναχών από πολλές περιοχές της αυτοκρατορίας. Οι περισσότεροι μάλιστα ήταν Ήβηρες, οι Γεωργιανοί δηλαδή, οι οποίοι πλήθυναν τόσο που ίδρυσαν το δικό τους μοναστήρι, τη Μονή Ιβύρων, στον χώρο της ερημωμένης Μονής του Κλίμεντος. Και αν έναν αιώνα πριν οι ασκούμενοι στον Άθο καταφέρθηκαν ενάντια στο Βλάσιο φοβούμενοι ότι ένας άνθρωπος του παλατιού θα έφερνε τα χρήματα τα οποία θα οδηγούσαν σε κάποιο μοναστήρι ή σε μια μορφή ανάπτυξης την οποία δεν επιθυμούσαν, ενθυμούμενοι ίσως κάποιοι και τον Όλυμπο της Βυθινίας, οι Αθωνίτες μοναχοί του 10ου αιώνα από τα μικρά και σχετικά ταπεινά μονίδριά τους κατήγγυλαν τον Αθανάσιο ότι εκοσμικεύει το όρος με τη μεγάλων για το χώρο διαστάσεων Λαύρα και την αθρώα εγκαταβίωση μοναχών που τον ακολουθούσαν. Στην περίπτωση αυτή, επικεφαλής τροποντινά της αντίδρασης, υπήρξε ο Παύλος Ξηροποταμινός, ο ιδρυτής της Μονής Ξηροποτάμου και μετέπειτα και της Μονής Αγίου Παύλου, ο οποίος έφτασε μέχρι τον Αυτοκράτορα μαζί με τον τότε πρώτο του Άθο για να διαμαρτυρηθούν. Εις μάτιν όμως, καθώς η πρόορηση της Θεοτόκου στον βίο του Πέτρου κατέστη πραγματικότητα. Ο Άθος
γνωστός ήδη από τις αρχές του 11ου αιώνα ως σκέτο Άγιον Όρος, έγινε τόπος εγκαταβίωσης μεγάλου αριθμού μοναχών, οι οποίοι στη συνέχεια τον ανέδειξαν ως το σημαντικότερο ίσως μοναστικό κέντρο της Ορθοδοξίας που επιβίωσε ως τις μέρες μας. Έναν περίπου αιώνα αργότερα, τον 11ο αιώνα, ένας φωτισμένος μοναχός, ο Χριστόδουλος, αφήνει το όρος Λάτρος, ένα άλλο σημαντικό μοναστικό κέντρο της εποχής, και ιδρύει μοναστήρι στην Πάτμο, εκεί όπου ο Άγιος Ιωάννης έγραψε την Αποκάλυψη. Τον 14ο αιώνα δε ένας άλλος Αθανάσιος, έχοντας μονάσει και για ένα διάστημα στον Άθο, θα ιδρύσει το μεγάλο μετέωρο στους απόκρηπνους βράχους των μετεώρων. Παράλληλα, στο διάστημα αυτό αναπτύχθηκαν και άλλα μικρότερα, αλλά όχι ασήμαντα, μοναστικά κέντρα, όπως οι μονές στο Παπίκιον Όρος, βόρεια της Κομοτηνής, που εμφανίζονται τον 11ο αιώνα, με εμφανείς επιρροές από τον αγιορητικό μοναχισμό, και βέβαια το Λάτρος, που μόλις αναφέραμε, στη Δυτική Μικρά Ασία. Για τη συνέχεια του Άθο κατά τη Βυζαντινή περίοδο θα μας μιλήσει σήμερα ο συνάδελφος Κωστής Μυρλής, ενώ για το μεταβυζαντινό και νεότερο Άθο θα μας μιλήσει ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Για δε την Πάτμο θα ακούσουμε από τους συναδέλφους Μαρία Γερολυμάτου και Ζήση Μελισσάκη στις 19 Μαρτίου, ενώ για τα μετέωρα θα ακούσουμε από τη Γιούλη Ευαγγέλου και τον Ιωάννη Βιταλιώτη στις 26 του μηνός. Την επόμενη Τρίτη 12 Μαρτίου, υπενθυμίζω, η κυρία Φουκανέλη και ο κύριος Νικόλαος Φίσας θα μας παρουσιάσουν την ιστορία και έρευνα για τη Μονή Σινά. Ολοκληρώνοντας απόψε, θα ήθελα να κάνω κάποιες επισημάνσεις σχετικά με την ιστορική έρευνα για τα μοναστικά κέντρα. Παρά το ότι ο Όλυμπος της Βυθινίας, ο Κιμινάς ή το Μέλλαν Όρος υπήρξαν σημαντικά μοναστικά κέντρα με μεγάλη επιρροή, οι πηγές που διαθέτουμε για την ιστορία τους είναι ελάχιστες ή και ανύπαρκτες. Καθώς σε αντίθεση με το Άγιον Όρος ή το Σινά ή τα μετέωρα, τα κέντρα εκείνα παρήκμασαν και διέκοψαν τον βίο τους. Μαζί χάθηκαν έγγραφα, χειρόγραφα, έργα τέχνης που θα μας έδιναν περισσότερες πληροφορίες για την ιστορία και το χώρο τους. Σήμερα οι ιστορικοί, μελετώντας τις σωζόμενες πηγές, μπορούμε να φωτίσουμε όψεις που σχετίζονται με την πνευματική επιρροή των μοναστικών κέντρων, κυρίως ως χώρων αγιότητας και πνευματικής παραγωγής, αλλά και τον ρόλο τους στην ευρύτερη κοινωνία της εκάστοτε εποχής. Είμαστε σε θέση, ειδικά εδώ στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, όπου μελετώνται οι πηγές του Αγίου Όρους και της Πάτμου συστηματικά από τις αρχές της δεκαετίας του 1960, να μελετήσουμε το φαινόμενο του προσκυνηματικού ταξιδιού και της επίδρασής του στην τοπική οικονομία. Μπορούμε να μελετήσουμε τα δίκτυα οικονομίας και επιρροής των μονών στην πλησιόχωρη και ευρύτερη επικράτειά τους, τη γεωκτησία και τους κανόνες της, όπως αυτοί ίσχυαν για την ευρύτερη βυζαντινή κοινωνία, τη βιοτεχνική παραγωγή και το εμπόριο, την οικονομική διαχείριση της γης και των μονών ως μονάδων παραγωγής και κατανάλωσης, την οικονομική επιρροή τους και τις όποιες σχέσεις των μονών με την εξουσία, είτε την εκκλησιαστική είτε την κοσμική, και να φωτιστούν όψεις που σχετίζονται με την κοινωνική πρόνοια. Από τις ιστορικές πηγές που απόκεινται σήμερα στον Άθο, το Σινά, την Πάτμο και τα μετέωρα, είμαστε σε θέση να μελετούμε όψεις της πνευματικής παραγωγής, της παιδείας και της θεολογίας εκάστοτε εποχής και να εμπλουτίζονται οι γνώσεις μας από την αρχαιολογία, την παλαιογραφία, την κωδικολογία και τη διπλωματική. Καθώς όμως ο χρόνος περνά, θα πρέπει να δώσουμε το λόγο και στους επόμενους συναδέλφους. Σας ευχαριστώ πολύ.